Από την πανέμορφη Κέρκυρα και τους κόκκινους μπότιδες που πέφτουν από τα μπαλκόνια στη Σπιανάδα μέχρι την περιφορά του επιταφείου μέσα στη θάλασσα, στην Ύδρα, ή το κατανυκτικό Πάσχα στη Σύρο, η Ελλάδα τις μέρες αυτές είναι μοναδική. Κάθε γωνιά της και ένα ακόμα έθιμο. Κάθε άνοιξη η Χίος φοράει τα γιορτινά της. Ο Ρουκετοπόλεμος είναι ένα έθιμο που τηρείται κάθε Πάσχα στο βροντάδο της Χίου, με τις δύο αντίπαλες ενορίες του Αγίου Μάρκου και της Παναγίας της Ερυθιανής να εκτοξεύουν το βράδυ του Μεγάλου Σαββάτου χιλιάδες αυτοσχέδιες ρουκέτες με στόχο το καμπαναριό της αντίπαλης εκκλησίας. Εντυπωσιακή η αναπαράσταση για το κάψιμο του Ιούδα το βράδυ του Πάσχα στο λιμάνι της Ύδρας. Με την παρουσία εκατοντάδων ντόπιων και επισκεπτών του νησιού γίνεται το πατροπαράδοτο κάψιμο του Ιούδα, ένα έθιμο που συνεχίζεται ανελιπώς εκατονταετίες στην Ύδρα. Το Πάσχα στην Κέρκυρα είναι ίσως το διασημότερο Πάσχα της Ελλάδας. Το ξακουστό έθιμο μπότιδες στη Σπιανάδα με την Πρώτη Ανάσταση και το Λιστόν είναι ένας συνδυασμός ενετικών παραδόσεων και ορθόδοξων εθήμων. Οι φιλαρμονικές του νησιού παίζουν χαρούμενα εμβατήρια και δίνουν έναν απίστευτο τόνο σε ολόκληρη την πόλη. Στη Σύρο, οι Καθολικοί και οι Ορθόδοξοι γιορτάζουν κάθε χρόνο μαζί το Πάσχα, καθιστώντας αυτή την περίοδο στο νησί μοναδική. Τη Μεγάλη Παρασκευή γίνεται η περιφορά όλων των επιταφείων, ενώ η πανέμορφη πλατεία Μιαούλη μπροστά από το επιβλητικό δημαρχείο είναι ο τόπος συνάντησης ολόκληρης της Ερμούπολης. Το Πάσχα κανείς πρέπει να απολαμβάνει τη Σαντορίνη από αέρος. Σε κάθε σπίτι, σε κάθε αυλή, σε κάθε οροφή. Κάτοικοι ανάβουν φαναράκια και η νύχτα γίνεται μέρα. Στο ενετικό λιμάνι της Ναυπάκτου, εκατοντάδες κεριά και αναμένες δάδες υποδέχονται τους επιτάφιους, ενώ ένας φλεγόμενος σταυρός φωτίζει την είσοδο του λιμανιού. Αξέχαστες στιγμές που κανείς ζει μόνο στην Ελλάδα την περίοδο του Πάσχα.